Με την ευκαιρία του Μουντιάλ 90 στην Ιταλία, οι καλλιτεχνικές εκδηλώσεις ήταν πάρα πολλές σε όλες τις πόλεις. Για τους τηλεθεατές της ΕΤ2 φροντίσαμε να μαγνητοσκοπήσουμε στη Ρώμη μια πραγματικά ενδιαφέρουσα έκθεση σχετικά με τη γέννηση του ποδοσφαίρου. Να τη δούμε. Πότε αλήθεια γεννήθηκε το ποδόσφαιρο, το παιχνίδι που σήμερα μετράει εκατομμύρια οπαδούς? Στο ερωτηματικό μας απαντάει μια ενδιαφέρουσα έκθεση στο κέντρο της Ιταλικής πρωτεύουσας με αναφορές στην ιστορία και την κουλτούρα του φουτμπολ. Σε λεπτομερή έρευνα ορισμένων φιλάθλων οφείλουμε την ακριβή πληροφόρηση για την ημερομηνία της γέννησής του. 8 Δεκεμβρίου 1863, τη μέρα που μετά από ζωηρές αντιθέσεις και λογομαχίες ορίστηκε και υπογράφηκε στην Αγγλία ένας κανονισμός σύμφωνα με τον οποίο απαγορευόταν να βάζεις τρικλοποδιά και να αγγίζεις την μπάλα με το χέρι. Ήταν η πρώτη μορφή του ποδόσφαιρου, αλλά και το βασικό στοιχείο διαφοράς του από το ράγκμπι που ακολούθησε αργότερα. Άρχισε ο ενθουσιασμός και η ικανοποίηση της επιδέξιας κλωτσιάς στο ποδόσφαιρο. Το παιχνίδι που μπαίνει στην πραγματική του ιστορία, αφήνοντας πια στο παρελθόν, στο χώρο των αναμνήσεων και στις σελίδες της προϊστορίας του, κάθε προηγούμενη μορφή και επίδειξή του. Παγιώνεται η φυσιογνωμία εκείνη που ασφαλώς δεν μπορεί να αρνηθεί ότι η προέλευση και η ρίζα της ανήκει στην κλασική αρχαιότητα και ότι στη μακρινή της πορεία πέρασε και από την Ανατολή. Μετά το 1863, το ποδοσφαιρικό πάθος κερδίζει όλο και περισσότερα άτομα. Μαζί με τις μουντόχρωμες εκείνες μπάλες, εκείνα τα χοντροπάπουτσα και τους παίκτες με τα καπελάκια που έμοιαζαν κολεγίου και τις αστείες μπλούζες, έτρεχαν στο γήπεδο πρωτόγνωρες φιλοδοξίες και συγκινήσεις. Τα στάδια γέμιζαν, οι 22 παίκτες έδιναν ρεσιτάλ ικανότητας, ελπίζοντας να τη βραβεύσουν με ένα τρόπαιο, με μια περγαμηνή ή με ένα αγαλματάκι. Με το πέρασμα του χρόνου, το ποδόσφαιρο μπαίνει στις χρηματοδουλειές, στις business, χωρίς όμως με αυτό να μειωθεί ο ενθουσιασμός στον κόσμο. Αντίθετα, μάλιστα, αυξήθηκε, ακολουθώντας την άνοδο που αποκτούσαν οι συμβολικές σημασίες του αγώνα, το έθνος, τα χρώματα της πόλης. Μόλι τη δεξιοτεχνία, πολλές φορές την πονηριά και την αγωνιστική του ικανότητα, το ποδόσφαιρο κατάφερε να κλείσει μέσα σε 90 λεπτά της ώρας παλμούς και στόχους μιας ολόκληρης ζωής. Κατάφερε ακόμα σαν παιχνίδι νοημοσύνης, ευφυΐας και αυτοέλεγχου να συγκινήσει ποιητές και ζωγράφους. Ακόμα και εκείνους που δεν χαρακτηρίζονται από πλούσιες εκδηλώσεις αισθημάτων. Έτσι το ποδόσφαιρο απέκτησε όλες τις εθνικότητες, κατέκτησε όλες τις ηλικίες. Με εκείνη την μπάλα που σήμερα άλλαξε χρώμα, είναι ντυμένη ασπρόμαυρα, αλλά μένει πάντα ίδια, με απαράλλακτες συγκινήσεις, υποσχέσεις, ικανότητες, χαρές και απογοητεύσεις. Όπως τότε στους απλούς εκείνους χώρους, έτσι και σήμερα στα μοντέρνα γήπεδα. Ο άνθρωπος άλλωστε δεν έπαψε να κυνηγάει το όνειρο και να έχει ανάγκη εκτόνωσης. Κύριε Ζιώγα, συμμετείχατε στην Διεθνή Συνάντηση Αρχαίου Ελληνικού Δράματος που έγινε την περασμένη εβδομάδα στους Δελφούς, οργανωμένο από το Ευρωπαϊκό Πολιτιστικό Κέντρο Δελφών. Θα ήθελα να μου πείτε λίγα λόγια γύρω από αυτήν την συνάντηση. Πόσοι συμμετείχαν, ποιοι και ποιο ήταν το ενδιαφέρον της συνάντησης αυτής? Κοιτάξτε, συμμετείχε πάρα πολλοί κόσμος, γύρω στους 100 συνέδρους, θα πρέπει να πω. Το θέατρο ήταν γεμάτο και παρόλες τις διακοπές του ρεύματος συνεχής, ας πούμε, μείναν απτόητοι και συνεχίσανε. Υπήρχαν μεγάλα ονόματα της φιλόλογης κυρίως και μεταφραστές, ελληνιστές οι περισσότεροι, ξένοι από όλο το μέρη του κόσμου. Η κυρία Μακδόναλντ, ο κύριος Σουμάχερ. Και το θέμα ήταν η Αντιγόνη. Το θέμα ήταν η Αντιγόνη,
Καταρχήν βέβαια ήταν το συνέδριο όλο, ήταν αφιερωμένο στη μνήμη του Τάσου Λιγνάδη, πολλά που είχε υπάρξει ο σύνεδρος για αρκετές φορές στα συνέδρια αυτά, και ήταν και μεταφραστής ο ίδιος και άξιος φιλόλογος και μεταφραστής. Το δικό σας το θέμα ήταν ο αρχαίος μύθος ως διαχρονικός κώδικας ήθους. Θέλετε να μου πείτε ακριβώς τι εννοείτε με αυτό? Εννοώ ότι ο μύθος δεν είναι παραμύθι, αλλά είναι ένας ολόκληρος χώρος, ή περισσότερο θα μπορούσα να πω μια μήτρα, μέσα από την οποία ξεκινάει όλη η γνώση, η εσωτερική γνώση του ανθρώπου σε σχέση με το περιβάλλον που ζει και σε σχέση με τον τρόπο που πρέπει να ζει ή σε σχέση με τη μοίρα του. Με άλλα λόγια, κουβαλάμε τους μύθους μέσα μας. Ναι, όχι τους μύθους μόνο, αφενός την ιδέα του μύθου, τον μύθο με μεγάλο μη, και όλους αυτούς τους μύθους και ίσως και άλλους που δεν έχουν καταγραφεί ακόμη. Γι' αυτό αναφέρεται ότι είναι κώδικας ήθους. Ναι, είναι ένας κώδικας ήθους ο οποίος υπάρχει στο υποσυνείδητό μας και σχεδόν μας υπαγορεύει να ζούμε έτσι. Το βλέπουμε αυτό καθημερινά δηλαδή. Φερρυπίν, παρατηρούμε ότι οι μύθοι, όλοι αυτοί οι μύθοι που μας έχουν μείνει, έχουν μια πατριαρχική όψη, μοιάζουν σαν πατριαρχική. Ίσως είναι ένα είδος πατριαρχίας, ας πούμε, που οθούν. Βλέπουμε ότι η πατριαρχία δεν σταμάτησε να υπάρχει και να λειτουργεί στη ζωή μας από καταβολής κόσμου. Ακόμη και όταν προσπαθήθηκε και από ορισμένες θεωρίες και στην πράξη να σπάσει αυτό, δεν έσπασε. Δεν χάλασε. Παραμένει πατριαρχικό. Και οι γυναίκες που άρχουν αυτή τη στιγμή, που ξέρω, κυρία Θάτζερ, λειτουργούν πατριαρχικά. Δηλαδή εξουσιάζουν πατριαρχικά. Οι ιστορικοί πάντως λένε ότι δεν είναι από καταβολής κόσμου η πατριαρχία. Και γι' αυτό ακριβώς ήθελα και εγώ να σας ρωτήσω, μήπως σήμερα πλέον με τα δεδομένα τα σύγχρονα ερχόμαστε σε μία σύγκρουση με τους μύθους αυτούς και δεν μπορούμε να τους αφομοιώσουμε, δεν είναι μέσα στη ζωή μας όπως ήταν ίσως στις παλαιότερες γενιές. Όχι, δεν μπορώ να πω ότι δεν ήταν από καταβολής κόσμου η πατριαρχία. Καταρχήν μοιάζουν πατριαρχικοί μύθοι, αλλά ο μύθος αυτός καθεαυτός δεν έχει ούτε αρσενικό ούτε θηλυκό. Είναι ένα πράγμα. Ο μύθος είναι όπως το φως. Καταλαβαίνετε, δεν υπάρχει το στοιχείο του διεισμού που αυτό συμβαίνει, το βλέπουμε, το ζούμε ας πούμε κάθε μέρα. Είναι ένα πράγμα, όπως το φως ή όπως το παιδί που γεννιέται από έναν έρωτα. Καταλαβαίνετε, είναι κάτι άλλο. Δεν έχει θηλυκό και αρσενικό. Απλώς είναι ένας τρόπος. Στο σύγχρονο ελληνικό θέατρο πώς επιδρούν οι μύθοι? Στο σύγχρονο ελληνικό θέατρο. Και αν επιδρούν. Ναι, δεν νομίζω ότι. Κοιτάξτε, υπάρχουν καταβολές. Έτσι κι αλλιώς. Υπάρχουν καταβολές και ειδικά σε εμάς τους Έλληνες υπάρχουν πολλές καταβολές. Αλλά δεν έχω κάποιο παράδειγμα τώρα να σας πω ότι το τάδε έχει προέρχεται από τον τάδε μύθο ή δεν ξέρω τι. Υπάρχουν όμως ορισμένες καταβολές που να υπάρχουν. Μόνο δεν ξέρω, έχουν δουλέψει και άλλοι σε αρχαίους μύθους. Και ο Μάτσας. Αλλά στους νεότερους μου φαίνεται ότι, δεν ξέρω, εγώ έχω κάνει κάποια εργασία και αυτή είναι πολύ μικρή. Όπου ενυπάρχουν, είναι ενσωματωμένοι σε κάθε άνθρωπο, τους δίνουν λύσεις. Ναι, κοιτάξτε, ο μύθος, αυτό είναι το καλό. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι ένας κώδικας. Αν δίνουν ακόμη λύσεις σήμερα. Ναι. Αυτό το είδα και μάλιστα δεν μπορώ πια να ξεφύγω από αυτό. Αυτό έχω πάθει. Δηλαδή είναι ένας κώδικας, ο οποίος είναι σκοτεινός αρχικά, αλλά όταν φωτιστεί από την κατάλληλη γωνία, από τη σημερινή γωνία ή από τη γωνία αυτή που έχεις εσύ προσωπικά σαν άτομο, ας πούμε, από τη θέση που έχεις πάρει σαν άτομο, σαν παρατηρητής, το φωτίσεις,
τότε σου δίνει απαντήσεις. Φερρυπίν στο Φιλοκτήτη, το δικό μου, αυτό που ανέβηκε φέτος. Περνάνε σημερινά πράγματα, ας πούμε, θαυμάσια, και δίδονται και απαντήσεις θαυμάσια από το μύθο του Φιλοκτήτη. Επίσης έχω το χορό, ας πούμε, ένα χορό στη Λιτώνη, η οποία είναι βυζαντινή, είναι κατοπινή υπόθεση το Βυζάντιο. Και βλέπεις ότι κολλάει τόσο καλά. Το φοβόμουν αρχικά εγώ και το είδα και στην παράσταση και μου το είπαν και οι άνθρωποι, όλοι που πήγαν εκεί και το είδανε, ότι εφάπτεται το ένα επίπεδο, δηλαδή εφάπτεται η αρχαιότητα με το Βυζάντιο σαν να είναι το ίδιο πράγμα. Και όμως τα προβλήματα και τα ερωτήματα είναι καινούργια, ναι, σημερινά. Έγιναν και κάποιες παραστάσεις στους Δελφούς. Ναι, έγιναν κάτι παραστάσεις. Πρέπει να πω με πολύ λίγα μέσα, δεν είχαν λεφτά οι άνθρωποι. Και δεν είχαν γιατί υπάρχουν προβλήματα της οικονομίας μας. Έγινε μια παρουσίαση ενός κυπριακού συγκροτήματος, του κ. Βραχωρίτη επίσης μια Αντιγόνη, φαίνεται. Ένας μονόλογος υπόθηκε από την κυρία Κονιόλ και το δικό μας το έργο, και αυτό μερικά κομμάτια, όχι όλο. Μέσα στη γενική πολιτιστική σύγχυση των ημερών, κάποια παιδιά, ένα βράδυ κατοκτάστρα στο Λυκαβητό, μας θύμισαν πως υπάρχει σύγχρονη ελληνική μουσική. Είναι τα παιδιά του Μάνου Χατζηδάκη, είναι τα παιδιά του Σύριου. Ήταν ο Δημήτρης Μαραγκόπουλος, η Σαβίνα Γιαννάτου, ο Γιάννης Παλαμίδας, ο Τάσος Καρακατσάνης, η Μέρη Δημητριάδη, ο Βασίλης Νικολαίδης, τα συγκροτήματα Σπύρα, Χάνομαι γιατί ρεμβάζω, Δυνάμεις του Αιγαίου, η Αλίκη Καγιαλόγλου, η Νένα Βενετσάνου, ο Λουδοβίκος των Ανογείων, ο Νίκος Γεωργάκης, ο Φίβος Δελιβοριάς, ο Κώστας Παυλίδης με τη Δώρα Μασκλαβάνου, ο Ηλίας Λούγκος, ο Βασίλης Γυσδάκης. Όλοι αυτοί, όλα αυτά ήταν βέβαια αρκετά για να πλημμυρίσουν με μουσική τη νύχτα της περασμένης Δευτέρας στο θέατρο του Λυκαβητού. Κύριε Κυπουργέ, πείτε μας για την απόψινή συναυλία. Συναντώνται τόσα πολλά ονόματα, σχεδόν όλα τα ονόματα του Σύριου, έτσι δεν είναι? Ναι. Όσοι ως τώρα τουλάχιστον έχουν εκδώσει κάποια δισκογραφική εργασία στο Σύριο. Να πούμε δηλαδή ότι απόψε είναι μια εφόλης της ύλης παρουσίαση του Σύριου. Ναι, είναι μια προσπάθεια ακριβώς να δείξουμε την ως τώρα δουλειά που έχει παραχθεί από την εταιρεία και σύντομα επίκυνται και νέες εκδόσεις με άλλους καλλιτέχνες. Πόσα χρόνια λειτουργεί ο Σύριος και παράγει? Είναι 4 χρόνια περίπου που λειτουργεί με τη νέα μορφή, στη νέα διεύθυνση που είναι τώρα, δηλαδή στη νέα εταιρεία μάλλον με την οποία συνεργάζεται, είναι ένας χρόνος περίπου. Υπάρχει μια εκπληκτική παραγωγή δίσκων. Από ό,τι ξέρω η τελευταία παραγωγή είναι περίπου 27 δίσκοι. Υπάρχει αντίκρισμα, δηλαδή ο κόσμος ακούει, αγοράζει δίσκους? Υπάρχει, γιατί είναι μια... Περισσότερο από όσο θα περίμενε κανείς. Εγώ τουλάχιστον ξεπλάγινα από την απήχηση που είχε στον κόσμο. Νομίζω ότι είναι προϊόν μιας διάθεσης, μιας ανάγκης του κόσμου να αναζητήσει και κάποιες νέες προτάσεις στον χώρο του ελληνικού τραγουδιού, κάποιες νέες ιδέες, νέες φόρμες στο τραγούδι, νέο ύφος, που νομίζω ότι οι περισσότερες από τις εκδόσεις μας παρέχουν. Το νέο ύφος είναι σίγουρα αναμφισβήτητο, αλλά κάτι άλλο θέλω να ρωτήσω, κύριε Κυπουργέ. Υπάρχει ανταπόκριση από τον κόσμο, δηλαδή αυτό το είδος μουσικής
των παιδιών του Σύριου. Έχει ανταπόκριση στον κόσμο ή προορίζεται για μια μουσική, για μια ελίτ διανοούμενων της Ελλάδας? Όχι, δεν θα έλεγα καθόλου Γιατί υπάρχει ότι μια τέτοια... προορίζεται σε μια ελίτ. Θα έλεγα απλώς ότι επειδή δεν αποβλέπει όλο αυτό το κίνημα, γιατί είναι μια εταιρεία, είναι, όπως βλέπετε, συναυλίες, είναι μια προσπάθεια να φτάσουν στον κόσμο κάποιες νέες εργασίες, κάποια νέα ρεύματα, οπωσδήποτε δεν αποβλέπει στην εύκολη, θα έλεγα, και γρήγορη επιτυχία. Σιγά σιγά εμπεδώνεται έτσι στην συνείδηση του κόσμου και αυτή είναι η διαφορά, αν θέλετε, και η δύναμη της εταιρείας αυτή σε σχέση με τις άλλες εταιρείες. Δεν αποβλέπουμε δηλαδή στο τεράστιο άμεσο κέρδος, αλλά σε εκείνη τη διαδικασία, την αργή και σταθερή, που σιγά σιγά ο κόσμος ανακαλύπτει ότι υπάρχει και μια άλλη πρόταση στον χώρο της μουσικής και του τραγουδιού, πέρα από αυτήν την καθαρά εμπορική που κυριαρχεί. Δυνάμεις του Αιγαίου. Μια ομάδα μουσικών στο Σύριο, πολύ κοντά στο παραδοσιακό τραγούδι. Νίκο Γράψα, μιλήστε μας λίγο για τη συνεργασία σας με το Σύριο. Η συνεργασία μας αυτή ήταν μια ευκαιρία να δείξουμε πράγματα πολύ εσωτερικά, πολύ δικά μας, που ίσως δεν θα είχαμε άλλη ευκαιρία να τα δείξουμε. Γιατί ο Μάνος Χατζηδάκης, από ό,τι δηλώνει, όσο πιο περίεργη, όσο πιο παράξενο, όσο πιο προσωπική είναι η μουσική, τόσο θέλει να την ηχογραφεί στο Σύριο. Και αυτό μας έδωσε εμάς αυτή τη δυνατότητα, που μάλλον δεν θα τη βρίσκαμε κάπου αλλού, χωρίς να έχουμε κανέναν έλεγχο για την εμπορικότητα του δίσκου. Χρήστο Τσιαμούλη, η μουσική σας είναι πάρα πολύ κοντά στην παραδοσιακή μουσική. Πιστεύετε ότι η μουσική σας είναι συνέχεια της παραδοσιακής? Σίγουρα η σχέση είναι άμεση. Είναι μια σχέση γονική. Εμείς και η μουσική που παίζουμε κατάγεται από αυτό το χώρο, από την περιοχή του Αιγαίου, όπου χιλιάδες χρόνια τώρα συμβαίνουν πολλά πράγματα, πολιτιστικά, άνθρωποι ζουν. Έτσι λοιπόν φτάνουμε στη σύγχρονη εποχή, αλλά η πολιτιστική δύναμη του τόπου συνεχίζει να υπάρχει και να δημιουργεί καινούργιες μορφές. Τα όργανα που κρατάμε είναι παραδοσιακά, με την έννοια πως κατάγονται από παλιότερα, και σαφώς λοιπόν αυτό που κάνουμε ξεκινάει από εκεί. Αλλά επειδή εμείς ζούμε το σήμερα, θέλουμε δεν θέλουμε, και η μουσική μας σαφώς επεκτείνεται στο σήμερα και στο μέλλον. Οι στίχοι είναι καινούργιοι, γιατί με αυτούς εκφραζόμαστε, δεν μπορούμε να εκφραστούμε αλλιώς, και με τα ίδια όργανα και με τις ίδιες μουσικές καταγωγές προσπαθούμε να χτίσουμε πια καινούργιες μορφές. Φίβος Δελιβοριάς, 17 ετών, το μικρότερο σε ηλικία μέλος του Σύριου. Κύριε Δελιβοριά, είσαστε έτσι κι αλλιώς ανακάλυψη του Μάνου Χατζηδάκη. Δεν θα το έλεγα, μάλλον εμείς ανακαλύπτουμε τον Μάνο Χατζηδάκη παρά αυτός εμάς. Πάντως, έτσι κι αλλιώς είστε μέλος του Σύριου. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, αν δεν ήσασταν στο Σύριο, θα μπορούσατε να είσαστε σε μια οποιαδήποτε άλλη εταιρεία? Κοιτάξτε, η κάθε εταιρεία δουλεύει με έναν ορισμένο ρυθμό και έχει ορισμένες αρχές. Δεν θα ήθελα να κριτικάρω το ρυθμό με τον οποίο δουλεύουν οι άλλες εταιρείες. Πάντως, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από τη συνεργασία μου με το Σύριο, γιατί απλούστατα κανείς δεν επεμβαίνει στο καλλιτεχνικό έργο. Δηλαδή, όλα γίνονται σε κατάσταση πλήρους ελευθερίας και ο καθένας λέει αυτό που θέλει να πει. Ο Μάνος Χατζηδάκης χαρακτήρισε πολλές φορές τη μουσική σας εξαίσια, τουλάχιστον εξαίσια. Δεν φοβάστε αυτό το ξαφνικό εκτείναγμα στο μουσικό στερέωμα μέσα από μια μεγάλη προσωπικότητα όπως ο Μάνος Χατζηδάκης? Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα δεν έγινε μέσα από τον Μάνο Χατζηδάκης. Ο Μάνος Χατζηδάκης απλώς είχε την καλοσύνη να ενδιαφερθεί για τη δουλειά μου και να την εκδώσει στην εταιρεία του. Από εκεί και πέρα δεν έχω να φοβηθώ τίποτα, γιατί έχω ευτυχώς ακόμα την ελευθερία να εκφράζω τον εαυτό μου μέσα από τα βιώματα και μέσα από τη σκέψη που με καθορίζει στον χώρο που κινούμαι. Και μην ξεχνάτε, στις εκδηλώσεις του Δήμου Θεσσαλονίκης, θεατρικές παραστάσεις, στην Επίδαυρο αρχαία τραγωδία, στο Λυκαβητό Ροζ Ντέιλι και Τανίτα Τικαράμ, στο Ηρώδιο Μπαλέτο Ολλανδίας, στο Χαλάνδρη και στην Πεντέλη πάλι μουσική. Καλό σας βράδυ.
Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Το καλοκαίρι μας αφήνει πάντα τα περιθώρια να διαλέξουμε και να παρακολουθήσουμε εκδηλώσεις καλλιτεχνικές που δεν μπορούμε να δούμε το χειμώνα. Εμείς, πιστοί στα της εκπομπής μας, διαλέγουμε και σας ενημερώνουμε. Για σήμερα, λοιπόν, έχουμε αρκετά θέματα, μεταξύ των οποίων συνέντευξη με το διάσημο ηθοποιό Ραφ Βαλόνε, συνέντευξη με τον ηθοποιό Αντώνη Καφετζόπουλο για την πρώτη σκηνοθετική δουλειά του, τον δημοσιογράφο και συγγραφέα Γιάννη Ξανθούλη σε μία μικρή τέτα-τέτ συζήτηση και αρκετές εκπλήξεις. Το θέατρο στην Ιταλία δεν παραπονιέται πια όπως πριν από χρόνια εξαιτίας του boom της τηλεόρασης και του κινηματογράφου. Έκλεισε τη φετινή χειμερινή σεζόν με ικανοποιητικό ενεργητικό. Στο θέατρο Κουιρίνο της Ρώμης, πριν τελειώσει τις παραστάσεις του έργου Τίτος Ανδρώνικος του Σέιξπιρ, ο δημοφιλής ηθοποιός Ραφ Βαλόνε μας δέχτηκε εγκάρδια και μίλησε μαζί μας στο καμαρίνι του. Πώς βλέπετε την πορεία και την επιρροή του κινηματογράφου στη δεκαετία του 90? Πιστεύω ότι ο κινηματογράφος θα μπαίνει όλο και περισσότερο στη ζωή μας. Θα υπάρχει διαφόρων ειδών κινηματογράφος. Εκείνος που θα εξυπηρετεί την ανάγκη του ανθρώπου να ονειρεύεται και να φαντάζεται. Ο κινηματογράφος καταγγελίας ορισμένων προβλημάτων που δημιουργεί αλλά δεν λύνει η κοινωνία. Διάφορος κινηματογράφος, αλλά ακριβής και όλο πιο ενδιαφέρον, όπως άλλωστε και η τηλεόραση. Το θέατρο που τόσο συχνά σας χειροκροτούμε, πώς το βλέπετε στη νέα αυτή δεκαετία? Στην Ιταλία, μια που είμαστε εδώ, το θέατρο το βλέπω σε άνοδο. Οι αίθουσές του είναι πάντα γεμάτες. Το κοινό ζητάει από το θέατρο εκείνο που δεν μπορεί να του δώσει τηλεόραση, δηλαδή μια μορφή θεραπείας. Στο θέατρο ο θεατής είναι υποκείμενο και όχι αντικείμενο. Έχει δική του προσωπικότητα και ανεξαρτησία. Αισθάνεται πρωταγωνιστής και μπορεί με την κρίση του να αλλάξει την πορεία ενός έργου. Είναι, επαναλαμβάνω, ένα είδος θεραπείας του ατομικισμού που ο κινηματογράφος και η τηλεόραση δεν σου τη δίνουν. Μπροστά στην τηλεόραση και τον κινηματογράφο, ο θεατής είναι μόνο παθητικός. Στο θέατρο όμως επεμβαίνει. Επεμβαίνει με σφυρίγματα, με χειροκροτήματα, με τις σιωπές του. Υπάρχει αυτή η θαυμάσια επικοινωνία. Το θέατρο λοιπόν πιστεύω ότι θα έχει μια συνεχή εξέλιξη, ακριβώς γιατί υπάρχει αυτό το ένστικτο συντήρησης ορισμένων αρχών, ορισμένων ικανοτήτων της ανθρώπινης νοημοσύνης που πρέπει να προστατεύονται. Σκοπεύετε να συνεχίσετε στο θέατρο? Ναι, βέβαια. Ο κινηματογράφος δεν με ικανοποιεί και δεν με ενδιαφέρει. Τελευταία γύρισα ένα φιλμ με τον Κόπολα, μαζί με τον Αλ Πατσίνο. Το έκανα όμως για χρηματικό και μόνο όφελος. Το χρήμα το θεωρώ μέσο ελευθερίας που σου επιτρέπει να ζήσεις όπως θέλεις, τίποτα άλλο. Γυρίζοντας δηλαδή πίσω θα παίζατε πάντα περισσότερο θέατρο από κινηματογράφο. Μα εγώ άρχισα με το θέατρο. Το 1946 ήμουν ο πρώτος στην Ιταλία που ανέβασε Τσέχοφ και Πιραντέλο. Μετά έπαιξα στον κινηματογράφο. Διατήρησα όμως πάντα τα χαρακτηριστικά του θεατρικού ηθοποιού. Πάνω και πριν απ' όλα είμαι θεατρικός ηθοποιός, αγαπώ το θέατρο και σε αυτό ανήκω. Κύριε Ξανθούλη, φτάσατε στην 18η έκδοση του βιβλίου σας «Ο χάρτινος Σεπτέμβρης της καρδιάς μας». Το τελευταίο μου βιβλίο. Το τελευταίο βιβλίο. Για το προηγούμενο πώς έχουν φτάσει επ' ευκαιρία? Το Λυκέρι έφτασε την 25η έκδοση, αν σημαίνει αυτό κάτι. Εσείς ξέρετε ίσως περισσότερο από εμένα και από τον κόσμο που μας παρακολουθεί τι σημαίνει. Και ακριβώς θέλω να σας ρωτήσω τι σημαίνει. Σημαίνει ότι καλά έκανε και το έβγαλε το βιβλίο. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέω. Δηλαδή, δεν ξέρω. Όλοι οι συγγραφείς έχουν μια ματιοδοξία να κυκλοφορήσει το βιβλίο τους. Δηλαδή να διαβαστεί από πολύ κόσμο. Αλλιώς δεν θα έχει και καμία έννοια να το εκδώσουν. Αλλιώς θα κάνουν φιλολογικές βραδιές. Δεν υπάρχουν τώρα φιλολογικά σαλόνια όπως παλιά. Και θα διαβάζαν τα βιβλία τους μεταξύ τους. Ναι. Από τη στιγμή όμως που πηγαίνουν σε κάποιον εκδότη και μπαίνει ο εκδότης στη διαδικασία μιας έκδοσης με ένα αντίτιμο, πάνε να πει ότι το εμπόρευμα πρέπει να πουληθεί. Λέω εμπόρευμα γιατί μιλήσατε για εκδόσεις, γι' αυτό. Ότι έκανε τη 18η, το Λυκέρα έκανε την 25η, το άλλο έκανε την 1000η. Αυτό έχει μια αριθμοί, με συγχωρείτε, οι αριθμοί αυτοί αυτό σημαίνουν. Ότι πήγε πολύ καλά ένα βιβλίο. Ότι πουλήθηκε, ότι το διάβασε πολλοί κόσμος.
Νιώθετε μια ιδιαίτερη χαρά γι' αυτό και μια ανέπαρση? Θα έλεγα δύο-τρεις ιδιαίτερες χαρές. Έπαρση όχι, απλώς νιώθω μια ικανοποίηση. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις ότι ένα βιβλίο σου μέσα σε 10 μήνες διαβάστηκε από 40.000 αναγνώστες. Αυτό σας δημιουργεί μια παραπέρα αγωνία για το επόμενο το βιβλίο? Καθόλου. Εγώ δεν έχω μεσιανικά σύνδρομα. Δηλαδή όταν γράφω ένα βιβλίο δεν θέτω υποχρεώσεις ούτε στον εαυτό μου προς το κοινό, ούτε το κοινό προς εμένα. Έγραψα μια νουβέλα, ένα βιβλίο, μια ιστορία. Έτσι κι αλλιώς αισθάνομαι πολύ παραμυθάς. Πάντα αισθάνομαι πολύ παραμυθάς. Είπα μια ιστορία. Και έχετε γράψει και παραμύθια? Και παραμύθια, ναι, για παιδιά. Δυστυχώς πια δεν γράφω. Σας ενδιαφέρει όμως και το άλλο, το αντίτιμο, που είναι τα χρήματα? Όλους τους ενδιαφέρουν τα χρήματα. Και... θέλω να πω ότι δεν είμαι γιατρός, ή δεν είμαι φαρμακοποιός, ή δεν είμαι χοροδιδάσκαλος, ή δεν ξέρω τι άλλο. Σίγουρα, αλλά η επιλογή των θεμάτων μπορεί να έχει σχέση ζω με από το γράψιμο. Ναι, η επιλογή των θεμάτων μπορεί να έχει σχέση με την εμπορικότητα του βιβλίου. Ναι, μερικές φορές ναι. Αλλά δεν διανοούμε ή δεν ξέρω τη συνταγή του εμπορικού. Θα ήταν πολύ ανόητο να πούμε ότι ξέρουμε τη συνταγή του εμπορικού. Τόσα χρόνια δεν το έχετε μάθει? Όχι. Και ότι πρόκειται να το μάθω. Δηλαδή το επόμενο βιβλίο μου δεν ξέρω αν θα το διαβάσουν παραπάνω από 2.000 άνθρωποι, όσο είναι μία έκδοση. Και αυτό το επόμενο βιβλίο τι θα είναι, έχετε ξεκινήσει να το γράφετε? Ξέρω τον τίτλο. Λέγεται «Το ροζ που δεν ξέχασα». Το ροζ, το χρώμα. Και ξεκινάτε από το τίτλο, γράφοντας ένα βιβλίο. Στο ροζ συμπυκνώνεται το ρεζουμέ. Το ροζ είναι που με αρέθησε, σαν χρώμα. Είναι το χρώμα που αφήνει μια ουλή, είναι... Εν πάση περιπτώσει το διαβάσουμε. Και σας φέρνει μνήμες το χρώμα αυτό? Όχι απαραίτητα μνήμες πολύ παλιές, πολύ πρόσφατες. Οποιαδήποτε ουλή, δηλαδή αν χτυπήσω σήμερα, σε μια εβδομάδα η ουλή θα είναι ροζ. Επομένως θα είναι ένα βιβλίο για κάποιες δυσάρεστες ιστορίες της ζωής μας που μας έχουν αφήσει ουλές? Όχι, υπάρχουν και πολύ ευχάριστες ουλές που θέλουμε να τις θυμόμαστε. Όχι, δεν είμαι ακόμα προετοιμασμένος να μιλήσω για το βιβλίο. Μήπως μπορείτε να μας μιλήσετε λιγάκι για το αν θα ετοιμάσετε κάποιο θεατρικό έργο? Όχι. Αυτό σίγουρα όχι. Φέτος το χειμώνα δεν σας το δούμε κάπου? Όχι καθόλου. Τα τελευταία χρόνια νομίζω ότι έκανα μια κατάχρηση της θεατρικο-συγγραφικής μου παρουσίας, τουλάχιστον σε ένα πολύ ειδικό είδος. Καιρός να γεμίσουν οι μπαταρίες μου, όχι. Απλώς ασχολούμαι με τη συγγραφή ενός βιβλίου. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή δημοσιεύετε και κάθε εβδομάδα σε εφημερίδα δικά σας άρθρα. 8 χρόνια συνέχεια. 8 χρόνια. Και κατά καιρούς σε περιοδικά. Μπορούμε να την πούμε την εφημερίδα? Ναι, βέβαια. Στην Αστροτυπία, δεν είναι μυστικό. Συγγνώμη. Και κατά καιρούς σε περιοδικά, κατά πόσο αυτή η δημοσιοποίηση πτυχών της προσωπικής σας ζωής σας ενοχλεί? Όχι? Που γίνομαι εγώ ήρωας. Δηλαδή λέω εγώ. Μερικούς τους ενοχλεί πάρα πολύ. Ναι, όχι, θέλω να ρωτήσω εσάς, σας ενοχλεί? Διότι ξέρει ο κόσμος για το παιδί, για τη σύζυγο, για τα λουλούδια στη βεράντα, όλα αυτά τα πράγματα. Ναι, επειδή δεν γράφω πια γράμματα, αισθάνομαι με το καθημερινό, με το σαββατιάτικο χρονογράφημα, ευθυμογράφημα, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, ότι ξαναγυρνώ στην εποχή της αλληλογραφίας. Ήταν πολύ σπουδαίο πράγμα η αλληλογραφία. Τη χάσαμε με την εξάπλωση των τηλεφωνικών δικτύων, έστω κακά τηλεφωνικά δίκτυα, αλλά εν πάση περιπτώσει κάνουν την κακή δουλειά τους. Λοιπόν, χάσαμε πολλές επαφές. Το γράμμα δεν ξέρω, είναι πολύ πιο ανθρώπινο, είναι πολύ πιο ζεστό, είναι πολύ πιο σημαντικό. Ακριβώς έτσι αισθάνομαι τόσα χρόνια. Δεν έχει σημασία, μπορεί να γράφω ότι αγόρασα μια γλάστρα, ότι σήμερα έφεγα βύσσινο γλυκό, ότι αύριο θα πάθω κάτι, ότι πήγα στο γιατρό, ότι έπαθα μια φοβία το βράδυ και δεν μπόρεσα να κοιμηθώ. Είναι ένα είδος εξομολόγησης. Αυτό, εξομολόγηση, αλλά σας δίνετε ευκαιρία έτσι να αναλύσετε και τον εαυτό σας. Είναι και μια αυτοψυχανάλυση. Ναι, την ώρα που το γράφω, γιατί δεν ξαναδιαβάζω ποτέ. Όταν τυπώνω δεν τα διαβάζω. Ποτέ. Μόνο όταν είναι κάτι, ένα χοντρό λάθος, ο λεγόμενος δαίμον του τυπογραφείου. Ναι. Και γίνομαι έξαλλος. Πετε μου για αυτή την αξία της δημοσιογραφικής λογοτεχνίας. Διότι διήστανται οι απόψεις. Ναι. Αυτό γιατί το λέτε. Πάνω σε τι? Όσον αφορά ένα χρονογράφημα ή εθιμογράφημα. Αφενός αυτό και αφετέρου το τρόπο γραφής. Ενός βιβλίου, ας πούμε. Ενός βιβλίου. Όχι, τα βιβλία μου δεν είναι δημοσιογραφικά βιβλία. Ναι, διότι δεν έχουν το ερέθισμα από την επικαιρότητα. Ναι. Όχι, χρησιμοποιώ μια επικαιρότητα, αλλά προσπαθώ, όταν οι ήρωες ζουν στο 1958, ανακαλώ ή μνήμες ή ανατρέχω στην ιστορία. Και η ιστορία σημαίνει τι γινόταν τον Σεπτέμβριο του 1958. Τι τραγούδια ακουγόταν, τι αυτοκίνητα κυκλοφορούσαν, πώς ήταν η Αθήνα τότε, ή πώς ήταν η Θεσσαλονίκη, πώς ήταν η Πρέβεζα, ή πώς ήταν η Αλεξανδρούπολη, ανάλογα που βρίσκονται οι ήρωες. Αυτό ακριβώς το σημείο. Μήπως είναι μια παγίδα να αναφέρεστε σε μια συγκεκριμένη εποχή,
σε μια συγκεκριμένη δεκαετία ή σε έναν ορισμένο χρόνο. Ναι. Δεν σταματάει να υπάρχει μια διαχρονικότητα που θα έπρεπε να υπάρχει μέσα στα βιβλία για να μπορούν να ζουν και μετά από 20-30 χρόνια. Δεν είναι πολύ μεγάλη διαχρονικότητα 20-30 χρόνια. Τουλάχιστον. Έχω εμπιστοσύνη σε αυτόν τον αριθμό, στα 20-30 χρόνια. Και στα 100. Όταν λέμε διαχρονικά, ναι, δεν νομίζω ότι δεν υπάρχουν βιβλία που θα κρατήσουν 100 χρόνια. Ούτε καν τα 100 χρόνια μοναξιάς. Κάποια στιγμή νομίζαμε στις αρχές του 80 ότι τα 100 χρόνια μοναξιάς θα ήταν διαχρονικό βιβλίο. Φοβάμαι πως δεν θα είναι. Νομίζετε δηλαδή ότι οι βιβλία τα οποία γράφηκαν στην αρχή του αιώνα σήμερα δεν διαβάζονται? Δεν είναι τελείως διαφορετική υπόθεση πια, όχι. Σίγουρα. Άλλο τα κλασικά. Τα κλασικά όσοι ήταν κλασικά έγιναν κλασικά. Δηλαδή θα σπανίζουν όλο και περισσότερο. Σίγουρα θα γράφονται βιβλία που θα είναι διαχρονικά, αλλά πιστεύω ότι θα σπανίζουν όλο και περισσότερο. Ναι. Τα λεγόμενα και διαχρονικά. Και αυτά τα οποία απομένουν, δηλαδή είναι τα φιλοσοφικά μόνο και οι μελέτες και τα δοκίμια. Νομίζω πως ναι, είναι πολύ διαφορετικά. Ναι. Τι δεν θέλετε να γράψετε, εκτός από αυτά τα οποία γράφετε? Αυτά που θέλω, αυτά που γράφω. Έχετε κάποιο έτσι όνειρο συγγραφικό? Μήπως κάτι το οποίο είχε γράψει ένας άλλος θα θέλατε να το είχατε γράψει εσείς? Δεν λέω κάτι. Ναι, υπάρχουν πράγματα που ζήλεψα, κυρίως ιδέες. Ας πούμε, όταν διάβασα το Άρωμα του Ζισκίν, τρελάθηκα με την ιδέα ότι ένας άνθρωπος, εγκληματικός άνθρωπος, προτιμούσε το εσάνς, το απόσταγμα των ανθρώπων παρά τους ίδιους τους ανθρώπους. Δεν τον ενδιέφερε το σώμα, δεν τον ενδιέφερε η σάρκα. Ακόμη και ο έρωτας τον ενδιέφερε σαν μυρωδιά. Το είχα βρει καταπληκτικό. Σε εσάς πώς λειτουργεί η μυρωδιά? Βέβαια το μισό βιβλίο μετά χάλασε. Έγινε ένα θρίλερ το οποίο δεν με ενδιαφέρε, αλλά το μισό ήταν καταπληκτικό. Γι' αυτό άλλωστε και είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Λέτε σε εσάς πώς λειτουργεί η μυρωδιά? Δεν έχω καλή όραση, αλλά έχω πάρα πολύ καλή όσφρηση. Ίσως γι' αυτό σας άρεσε και το άρωμα? Ναι, όχι, τα βιβλία μου έχουν άρωμα. Πιστεύω όλα τα βιβλία έχουν άρωμα. Τα δικά μου ειδικά βασίζονται πάρα πολύ στα αρώματα. Όχι τα αρώματα της καλλιντικής φιλολογίας, αλλά στο άρωμα των εποχών, στο άρωμα των ντουλαπιών. Και η μία λοιπόν είναι η οσμία από τις άλλες αισθήσεις? Η ακοή. Είμαι σε καλή κατάσταση. Δεν ρωτώ βέβαια. Η όραση περνάει μια δοκιμασία. Αλλά ποια είναι αυτά τα στοιχεία, ποιες είναι οι αισθήσεις αυτές οι οποίες σας κινητοποιούν για να καθίσετε να γράψετε? Η απόθεση. Ποια? Που δεν είναι αίσθηση, είναι αίσθημα. Δεν σας άκουσα. Η απόθεση. Η απόθεση. Ναι. Είναι το πιο βασικό μου κίνητρο για να γράψω οτιδήποτε. Αυτή τη στιγμή, ας πούμε, η ηρωάς μου είναι ταξιτζής. Και η ηρωή... Εννοείται μισείτε τους ταξιτζίδες? Όχι ακριβώς, αλλά είναι ένα καθημερινό βάσανο ίσως γι' αυτό. Και η ηρωίδα μου είναι Πολωνέζα, ούτε τους Πολωνούς μισώ. Απλώς ξέρω ότι είναι μια ειδική κατάσταση σήμερα στην Ελλάδα. Δεν θέλω να επεκταθώ στο θέμα αυτό. Γράφω κάθε τόσο, τους αναφέρω τακτικά στα χρονογραφήματά μου. Και αυτά την απόθεση την αναφέρατε σε ένα στοιχείο αρνητικό που ωστόσο ναι, που γίνεται πολύ γρήγορα θετικό. Ναι, κινητοποιεί. Απλώς από πρέπει, τα θετικά. Ναι, εκεί θέλω να έχω αντιμέτωπο τον κίνδυνο. Ο κίνδυνος πάντα βρίσκεται στην απόθεση σε μένα. Και έτσι σιγά σιγά προσπαθώ να κερδίσω όσο γίνεται αυτό που αποθώ. Και ποια άλλη κίνδυνη σας κινητοποιούν? Είναι λίγο περίεργη η κίνηση για να γράψει ένα βιβλίο. Ναι, και ποια άλλη κίνδυνη σας κινητοποιούν? Καθημερινή κίνδυνη? Ναι, υπάρχουν πάρα πολλοί. Όπως? Τους βρίσκω πάρα πολύ ερωτικούς και πάρα πολύ ενδιαφέροντες. Γιατί βασικά είμαι άνθρωπος της πόλης. Αυτό είναι όλο και όλο. Και ερωτικός άνθρωπος. Μες στην πόλη. Σε σχέση με τα πράγματα και με τους ανθρώπους. Ναι, αυτή τη στιγμή δίνουμε και εικόνα. Αν ήταν ραδιόφωνο θα μπορούσα να πω περισσότερα πράγματα. Και ερωτικά... Είναι λίγο επικίνδυνο όταν δίνεις εικόνα. Ναι, και ερωτικά φέρεστε και απέναντι στο κείμενό σας. Ναι, όλοι οι συγγραφείς. Εξαρτάται. Με έναν βαθύτατο αυτοερωτισμό θα έλεγα. Υπάρχει ένας ναρκισσισμός, εν πάση περιπτώσει, στον συγγραφέα. Και όπου σε σχέση με το κείμενο. Τελειώνοντας μια νύχτα το γράψιμο ενός βιβλίου, σηκώνεστε μετά και πηγαίνετε στο καθρέφτη και κοιτάζεστε? Όχι καθόλου. Παίρνουν τους δρόμους εντρελώς. Η σύγχρονη ελληνική χαρακτική είναι πολύ λιγότερο γνωστή από τη ζωγραφική και αυτό δεν είναι τυχαίο. Μεγάλες εκθέσεις χαρακτικής δεν γίνονται συχνά και οι περισσότερες έχουν αποσπασματικό χαρακτήρα. Επίσης, ολοένα και λιγότεροι νέοι καλλιτέχνες διαλέγουν τη χαρακτική σαν εικαστική γλώσσα. Έτσι λοιπόν, με αφορμή μια ενδιαφέρουσα ομαδική έκθεση χαρακτικής που έγινε πρόσφατα στην αίθουσα Νέες Μορφές, μιλήσαμε με τον ζωγράφο και χαράκτη Παναγιώτη Γράβαλο για την αισθητική, τις τεχνικές και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι Έλληνες σύγχρονοι χαράκτες. Υπάρχουν στην έκθεση εκπρόσωποι διαφόρων ρευμάτων.
υπάρχουν έργα που αντιπροσωπεύουν το σουρεαλισμό, τον εξπρεσιονισμό, υπάρχουν έργα αφηρημένης χαρακτικής και βέβαια ρεαλιστικής χαρακτικής. Μάλιστα, στο ρεαλισμό πλειοψηφούν τα έργα, αλλά πιστεύω ότι είναι ένας ρεαλισμός με σύγχρονη αντίληψη. Και για να αναφερθούμε και στα ονόματα των καλλιτεχνών, ο Αρφαράς κάνει έναν εξπρεσιονισμό με αρκετά ναΐφ στοιχεία μέσα. Ο Μανώλης ο Χάλος περνάει αρκετά στο σουρεαλισμό και σε ένα παιχνίδι επίσης αφέλειας. Η Ρένα Ιτζολάκη έχει στοιχεία και αρκετά στοιχεία αφηρημένης, από την αφηρημένη ζωγραφική, και βέβαια οι υπόλοιποι τρεις, μεταξύ των οποίων και εγώ, η Ρουμπίνα Εσαρελάκου, η Μάγδα Ισιάμκουρη και εγώ, κάνουμε ρεαλιστική χαρακτική. Βέβαια ο καθένας με τον δικό του τρόπο. Χρησιμοποιούμε τις τεχνικές της χαρακτικής που μας βοηθούν να εκφραζόμαστε διαφορετικά από τη ζωγραφική. Άλλωστε η χαρακτική σε αυτό διαφέρει και από τη ζωγραφική. Δηλαδή οι τεχνικές δυνατότητες που προσφέρει σε οδηγούν να εκφραστείς διαφορετικά. Η Σιάμκουρη, παραδείγματος χάρη, με τα έντονα σκούρα χρώματα, με τα δέντρα που σχεδιάζει από την Ελλάδα ή από την Αγγλία που μοιράζεται το χρόνο της, με τα έντονα μαύρα και τις έντονες διαφοροποιήσεις των τόνων, κρατάει με μια παραδοσιακή σχέση σε αυτό το είδος, δηλαδή θυμίζει τις εντάσεις του φωτός του Ρέμπραντ, αλλά με μια πολύ σύγχρονη αντίληψη. Η Ρουμπίνα Ισαρελάκου με τις συνθέσεις τις νεκρές της φύσης και με τα πανιά αυτά τα περίεργα που κρέμονται από πάνω, πάλι χρησιμοποιεί τις έντονες τονικές διαφορές της χαρακτικής για να δώσει αυτό που θέλει. Η δική μου η δουλειά ξεκινάει από την αίσθηση του χώρου που θέλω να απεικονίσω. Σε αυτό το θέμα, τα έργα έχω τη Σαντορίνη σαν θέμα. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω τώρα. Κατά πόσον έχει επηρεάσει η ζωγραφική σας, τα έργα σας, τα χαρακτικά που παρουσιάζετε σήμερα, και σε ποιο σημείο βρίσκεται σήμερα η εικαστική σας έρευνα όσον αφορά τη χαρακτική? Πιστεύω ότι όλων των συναδέλφων η χαρακτική, η σημερινή, διαφέρει από την παλιά στο ότι μεταχειρίζεται πολλά στοιχεία της ζωγραφικής. Δηλαδή, η παλιά χαρακτική δεν είχε τόσο πολύ χρώμα όσο έχει η καινούρια. Ήτανε πολύ απλούστερη χρωματικά. Σήμερα τα διδάγματα της ζωγραφικής και της κατακτήσης της σύγχρονης τέχνης γενικά τις χρησιμοποιεί η χαρακτική. Όσον αφορά τη δική μου τη δουλειά, προσπαθώ να ανακατέψω τις δύο τέχνες που έχω σπουδάσει, κυρίως ζωγραφική, με τη χαρακτική ασχολήθηκα αργότερα, και βάζω στοιχεία της μιας μέσα στην άλλη. Στα έργα αυτά που εκθέτω εδώ από τη Σαντορίνη, προσπαθώντας να αποδώσω το χώρο αυτόν που φτάνει στα όρια του υπερρεαλισμού, ο χώρος της Σαντορίνης, σε ορισμένες ώρες κυρίως, με την αιχμηρότητα της χαρακτικής που πιστεύω ότι βγάζει αυτά τα αρχιτεκτονικά στοιχεία της Σαντορίνης και τα βράχια αυτά που έχουν διαβρωθεί και από τον χρόνο και από τα ηφαίστεια και από τους σεισμούς. Και τις αντιθέσεις του φωτός μέσα από τα γεωμετρικά σχήματα της Σαντορίνης. Οι έντονες αντιθέσεις, οι οποίες βέβαια σε μένα είναι πολύ μαλακότερες από ό,τι είναι στην πραγματικότητα, αλλά κυρίως με απασχολούν τα σχήματα που έχω αφαιρέσει το ρομαντικό στοιχείο, δηλαδή κάτι μισογκρεμισμένα, κάτι παλαιώματα, πάνω αυτά όλα δεν με ενδιαφέρουν. Με ενδιαφέρει η ατμόσφαιρα του χώρου, που πιστεύω ότι με την χαλκογραφία και με τα στοιχεία της ζωγραφικής που βάζω, ότι φτάνω σε ένα αποτέλεσμα που με ικανοποιεί αρκετά.
Και μια τελευταία ερώτηση ήθελα να σας κάνω. Όσον αφορά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι σύγχρονοι νέοι Έλληνες χαράκτες, εκτός από προβλήματα αισθητικής και τεχνικής, ποια είναι τα προβλήματα όσον αφορά τη διάδοση των έργων τους και όσον αφορά τις δυνατότητες τις οικονομικές, διότι κοστίζει και πάρα πολύ μια εγκατάσταση για χαρακτική, που αντιμετωπίζουν?